Η Κύπρος βρίσκεται ανάμεσα στις χώρες με τη χαμηλότερη αναλογία δαπανών για οικογένειες και παιδιά, παρά το γεγονός ότι ο δημογραφικός δείκτης υπογεννητικότητας απαιτεί άμεση δράση. Ως επαγγελματίας υγείας και μητέρα 6 παιδιών, βιώνω πολύ άμεσα τις δυσκολίες που αντιμετωπίζουν οι οικογένειες στην Κύπρο, όπως την πίεση να εξισορροπήσεις καριέρα με ανατροφή παιδιών, το οικονομικό βάρος, τη στεγαστική ανασφάλεια και την έλλειψη ουσιαστικής οικονομικής στήριξης. Ο στόχος μας δεν είναι ο αποκλεισμός οποιασδήποτε ομάδας, αλλά η δίκαιη και ισότιμη μεταχείριση όλων των Ευρωπαίων πολιτών με κριτήρια που αντικατοπτρίζουν τις πραγματικές κοινωνικές και δημογραφικές ανάγκες. Η στήριξη των οικογενειών δεν είναι προνόμιο, είναι θεμέλιο της Ευρωπαϊκής Συνοχής και της μελλοντικής ευημερίας. Αν η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να παραμείνει ένωση ανθρώπων και όχι αριθμών, πρέπει να επενδύσει στα παιδιά, τις οικογένειες και τους γονείς που πιστεύουν στο αύριο. Η υπογεννητικότητα είναι, θεωρώ, που τα πιο μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζει μέσα στα top 2-3 σίγουρα η Κύπρος. Λόγω του ότι 1,3 που είναι ο αριθμός που κάθε ζευγάρι κάνει 1,3 και απλά για να μείνουμε στα ίδια των πληθυσμών πρέπει να έχουμε 2,1. Σε 100 χρόνια να μοιραστούμε και ως Ελλάδα και ως Κύπρο και ως ελληνισμός γενικά. Ας πούμε η Αφρική τώρα 1,5 δισεκατομμύρια και σε 100 χρόνια έναν 3,5 δισεκατομμύρια. Άλλες χώρες να διπλασιαστούν, να τριπλασιαστούν, ενώ εμείς να μοιραστούμε. Άρα αν δεν λύσουμε το πρόβλημα να έχουμε τεράστιο πρόβλημα γενικά στο μέλλον.